Καλησπέρα σας. Θα ξεκινήσει το μεγάλο χορευτικό με Συρτό και Μαλεβιζιώτη. Λίγα λόγια για το Συρτό και το Μαλεβιζιώτη. Ο Συρτός ή Σερτός είναι ένας αργός χορός που χορεύεται σε ρυθμό που συνοδεύεται από λύρα ή βιολί ή λαούτο ή μαντολίνο ή ασκομαντούρα στα ορεινά. Ονομάζεται Συρτός γιατί τα πόδια του χορευτή σέρνονται στο έδαφος χωρίς να χάνουν την επαφή τους με τη γη. Κατά τους οργανοπαίκτες και τους χορευτές της εποχής εκείνης, ο χορός άρχισε να διαδίδεται σε όλη την Κρήτη κατά τη δεκαετία του 20 περίπου, με μερικές παραλλαγές όσον αφορά τους βηματισμούς και τη μελωδία. Η έκφρασή του από επαναστατική στα δυτικά γίνεται πιο λυρική όσο προχωράμε στα ανατολικά. Έτσι, αλλιώς χορεύεται ο Συρτός στην Κίσαμο, αλλιώς χορεύεται στο Μυλοπόταμο, αλλιώς στο Ηράκλειο και αλλιώς στη Σιτία. Η γυναίκα στην Κρήτη πιάνει πολλές φορές μπροστά στο Συρτό, σε αντίθεση με τον άντρα που δίνει μεγαλύτερη σημασία στην έκφραση παρά στη δεξιοτεχνία. Δεν εκτελεί άλματα και πηδήματα, αλλά μικρούς, σεμνούς βηματισμούς με αρμονία στην κίνηση του σώματος και των ποδιών. Ο Μαλεβιζιώτης τώρα, που είναι ο δεύτερος χορός, και θα τον δείτε από το μεγάλο συγκρότημα, λέγεται αλλιώς και καστρινός, πηδιχτός, είναι χορός αλματώδης, ο οποίος ολοκληρώνεται σε 16 βήματα, 8 μπροστά και 8 πίσω. Ο χορός αυτός είναι ενθουσιώδης και δυναμικός. Χορεύεται κυκλικά με τα χέρια πιασμένα από τις παλάμες, το ύψος των ώμων και τους αγκώνες λυγισμένους. Εξελίσσεται με λεβεντιά και ενθουσιασμό και αφήνει τον χορευτή ή τη χορεύτρια που σέρνει το χορό να αυτοσχεδιάσει χωρίς να την περιορίζει ιδιαίτερα ο σκοπός. Η θεϊκή προέλευση του χορού έχει κάποια βάση, αφού πολλοί χοροί των Ελλήνων έλκουν τις ρίζες τους από τη μινωική εποχή. Ο χορός πρωτοεμφανίστηκε στην επαρχία Μαλεβιζίου, γι' αυτό και ονομάζεται Μαλεβιζιώτης, ή Καστρινός γιατί πρωτοχορεύτηκε στο Ηράκλειο που αλλιώς λέγεται και Κάστρο. Στα Χανιά ο χορός λέγεται Καστρινή Σούστα. Στο χορό αυτό ο χορευτής που κρατάει πρώτος έχει τη δυνατότητα, αποσπόμενος του κύκλου, να κάνει άλματα στριφογυριστά, να συνθέτει πολλαπλούς αυτοσχέδιους, ενθουσιώδεις βηματισμούς και αν είναι καλός γνώστης των κρητικών χορών, να συνθέτει και δικές του χορευτικές φιγούρες. Η γυναίκα στην Κρήτη πιάνει συχνά μπροστά έχοντας και εκείνη τη δυνατότητα με λεπτεπίλεπτους και αλματώδεις βηματισμούς, με στροφές και καθίσματα, με τροπαλά τσαλίμια να συνδυάζει ποικίλες παραλλαγές βηματισμών ή και σε συνδυασμό με τον δεύτερο να εκτελούν μια δική τους χορευτική φιγούρα. Ευχαριστούμε.